said it's too late to butterflies. Ο Κώστας είναι στο εξωτερικό. Πακόλα, τέλος σε βρήκα. Όχι, κόκορα, σε άφησα να με βρεις. Είσαι πολύ μακριά το σπίτι σου, Πακόλα. Συγκρινελώνει εδώ για σένα. Ξένη χώρα, άδειες τσέπες. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα εδώ. Τι θα κάνεις, θα μιλήσεις να πετράμε. Εγώ μόνο σου live και στην Ελλάδα όμως. Θα δω εκεί. Σε περιμένω.